Πριν 14 χρόνια άφησες τη ζωή σου στη Γερμανία, από όπου κατάγεσαι, για να έρθεις σε ένα ορεινό χωριό της Λέσβου, τη Στύψη. Τι σε όθησε σε αυτή σου την απόφαση, πώς πήρες αυτή την απόφαση? Εντάξει, εγώ δούλεψα σε μια μεγάλη εταιρεία εκεί στην Γερμανία και είχα βαρεθεί τη δουλειά και το καθημερινό εκεί, τρέχοντας και άγχος και αυτά, και ψάξοντας πού θα πάμε, βρήκαμε την νησί. Ταξιδεύοντας πήγαμε σε ένα καλοκαίρι παντού στα μέρη εδώ και μας άρεσε πάρα πολύ. Από εκεί και πέρα σοβαρέψαν τα πράγματα και πιάσαμε να ψάξουμε ένα σπίτι εκεί στην περιοχή Μόλιβος, Πέτρα, στα βόρεια. Είμαστε όμως πολύ τυχεροί, γιατί το κόσμος είναι καλός εκεί απάνω, δεν έχουμε παράπονα, μας έχει αγκαλιάσει εκεί όλοι από τα χρόνια που ήρθαμε μέχρι τώρα. Δεν έχουμε τίποτα να λέμε δεν μας αρέσει, όχι, είμαστε εκεί, γίναμε Στύψιανοι, έτσι. Που μένει στη Λέσβο. Έτσι. Καλή σας μέρα. Νησιώτης. Καλημέρα σας, ναι. Από Στύψη, Λέσβος, ναι. Σε αυτού του είδους τους αγώνες που συμμετέχεις, τι είναι αυτό που σε κάνει και συμμετέχεις σε αυτούς τους αγώνες, τι σε τραβάει? Πρώτα μου αρέσει να πάω ποδήλατο. Αντοχή, δηλαδή αγώνες αντοχές, οι μεγάλες αποστάσεις. Μ' άρεσε παραπάνω, περισσότερα από όλα. Δηλαδή, εμένα μου αρέσει να ανεβαίνω το πρωί στο ποδήλατο και το βράδυ να βγαίνω και τέλειωσε. Εκεί που πάω τώρα, αυτές τις αγώνες, είναι και το θέμα η ελευθερία που συντείνει αυτό. Δηλαδή, είσαι βέβαια safe supported, δηλαδή ό,τι έχεις μαζί σου το έχεις, αλλά δεν ενοχλείς και κανέναν. Δηλαδή, δεν έχω κάποιον που τον βάλω στην ευθύνη άμα δεν πάνε τα πράγματα καλά, ή το ποδήλατο έχει κάποιο θέμα, ή εγώ έχω κάποιο θέμα. Το έχω κάνει το μπαζάρ με τον εαυτό μου πριν την εκκίνηση, και άμα έχει γίνει το μπαμ, τέλειωσε αυτό. Τα κάνω να τερματίζω. Πώς μπορεί να ξεκινήσει κάποιος από το 0 να φτάσει σε αυτό το επίπεδο? Αυτό είναι το τελικό μήνυμα που έχω εγώ. Ο κάθε ένας μπορεί να το κάνει αυτό. Θέλει δύο πράγματα. Βέβαια, θέλει λίγο ταλέντο. Θέλει να το αγαπάς την ποδηλασία. Θέλει να σου αρέσει να το κάνεις αυτό. Και για μένα ξεκίνησε αυτό το πράγμα απλό που πήγα κάθε μέρα τη βόλτα μου. Μεγαλώσανε οι διαδρομές και είπα εντάξει, αφού κάνω 100 κιλόμετρα την ημέρα, γιατί να μην κάνω 150 κιλόμετρα την ημέρα. Δεν κάνω προπόνηση τώρα να κοιμηθώ έξω και να βάλω σκηνάκια και όπως κάνει κάποιες άλλες. Εγώ το ξέρω, εκεί υπάρχει περίπτωση που πάω και πρέπει να ξυπλώνω σε ένα γκαζόν μπροστά στον δρόμο ή σε μια στάση λεωφορείων και τέλειωσε απόθεση. Αλλά δεν είμαι άνθρωπος που γουστάρει αυτό. Εγώ θέλω κανονικά το κρεβάτι μου να κοιμηθώ, να ξαπλώνω και άλλα αυτά. Αλλά εκεί δεν υπάρχει αυτό. Και είναι τώρα, σιγά, είναι 2 εβδομάδες, 3. Και μετά πάμε πίσω. Ας είναι 4. Δεν πειράζει. Μετά πάω σπίτι και να είμαι εντάξει. Είναι λόγο για να κάνω αυτό και προσπαθώ να δίνω εκεί το καλύτερο όσο μπορώ. Αυτό είναι. Για να κάνει αυτό, ο καθένας μπορεί να το κάνει. Εγώ έτσι λέγω. Άμα το θέλεις να το κάνεις, να το κάνεις. Δεν υπάρχει περίπτωση. Που προετοιμαζόσουν για το Transcontinental, σε μια κουβέντα είχες πει ότι έχω κάνει τη διαδρομή στο χάρτη άπειρες φορές, ξέρω πού θα βρω να φάω, ξέρω πού θα σταματήσω. Και αυτό ήταν 2-3 μήνες πριν καν γίνει ο αγώνας. Δηλαδή είχες ήδη κάτσει, είχες μελετήσει όλη τη διαδρομή, από πού θα περνούσες, από το Λονδίνο μέχρι την Κωνσταντινούπολη, για να βρεις το γρηγορότερο δρόμο. Το Transcontinental ήταν να το φτιάχνεις τη διαδρομή μόνος σου.
Στην Transamerica που πήγα πέρσι, σου δίνουν τη διαδρομή έτοιμη, όπως και τώρα στην Αυστραλία. Αυτό είναι μια διαφορά σε αγώνες αυτές. Πάντα όμως θέλει μελέτη. Δηλαδή, εγώ δεν του δηλώνω τώρα τη συμμετοχή και πάω από ποδήλατο και με το μεσαύριο ξεκινάω και κάνω αυτό. Αυτό είναι μελέτη. Μελέτη διαδρομή, μελέτη τι φοράω, μελέτη τι θα φάω και πώς και πού. Όμως, μέσα σε όλα αυτά, δεν έχω μόνο πλάν Α και άμα δεν πάει καλά το Α θα μετανιώνω ότι έχω κάνει και πάω στα κλάματα. Έχω Β, Γ, Δ και ό,τι να είναι αυτό είναι. Δηλαδή δεν μπορώ τώρα να πάω, παράδειγμα, μεσαύριο στην Αυστραλία και έχω το πλάνο, θα κάνω την πρώτη μέρα, κάνω 500 κιλόμετρα, μετά κάνω ακόμα 300 κιλόμετρα και θα κοιμηθώ εκεί σε αυτό το ξενοδοχείο. Γιατί μπορούν πολλά πράγματα να συμβεί. Δηλαδή μπορεί να πάθεις λάστιχο, μπορεί να κάνει κάτι καιρό, αέρα, πολλά πράγματα. Πρέπει να πας με ένα πλάνο, αλλά το πλάνο να μην σε χαλάει άμα δεν πάνε τα πράγματα καλά. Εκτός από το ποδήλατο, που είναι δική μου μεγάλη αγάπη, άμα βρει ένας άνθρωπος αυτό ένα πράγμα που τον αρέσει, που το αγαπάει και αν του κάνει αυτό, θα βγαίνει ένα ωραίο, ένα καλό αποτέλεσμα. Ή θα πας σκι, ή θα κάνεις ποδήλατο, ή θα παίξεις τένις, ό,τι να είναι, κάνεις αυτό που σου αρέσει. Και έτσι είναι και η δουλειά. Κάνεις μια δουλειά που σου αρέσει, που σου ανοίγει την καρδιά. Άμα το βλέπεις τι έχεις κάνει σήμερα, θα είναι αποτέλεσμα ωραίο. Το βρίσκεις τον εαυτό σου λέει, αυτό μου αρέσει, τον ακούς. Θα βγει από μέσα. Ναι, από μέσα. Αυτό κάνω κάτι που μου αρέσει και τρελαίνομαι. Αυτό είναι. Τέλειωσε. Άρα πρέπει να δοκιμάζουμε πολλά πράγματα στη ζωή μας για να δούμε τι μας εμπνέει, τι μας τραβάει, τι θέλουμε πραγματικά. Έχουμε ξεχάσει με όλες αυτές τις διαφημίσεις, με όλα αυτά τα τηλεόραση αυτά, να ακούμε τον εαυτό μας. Που μας λέει από μέσα του αυτό είναι ωραίο, που μου αρέσει ή μην το κάνεις. Πάμε με τη μόδα, πάμε με αυτά που λένε οι άλλοι και με τα κινητά και με όλα αυτά έχουμε ξεχάσει, έχουμε ξεφύγει. Εγώ θεωρώ 50% τα άτομα κάτσουν σήμερα σε μια γιολιά που δεν κάνει για τους άτομα. Κάνουν αυτή τη γιολιά να του κάνει κάτι ή η μάνα, η πατέρα του είπε αν δεν κάνει αυτό να είναι αυτό καλό και να πληρώνεις καλά και αυτός κάνει μια γιολιά που δεν του αρέσει. Πληρώνεται για μια γιολιά που δεν ευχαριστηθεί. Αν μπορούσαν όλα αυτά τα άτομα να αλλάξουν τη γιολιά τους προς εκεί που τους αρέσει, που κάνουν μια γιολιά που τις ανοίγει την καρδιά και σε στέλνουν και λένε αυτό είναι ωραίο και τα αποτελέσματα βγαίνανε πιο καλά. Δηλαδή, εγώ δούλεψα χρόνια μέσα σε γραφεία με γιολιές που τα έκανα, στην αρχή μ' άρεσε, μετά αλλάξανε τα πράγματα, εντάξει, και κατάλαβα από μέσα μου δεν γίνεται, δεν μπορείς να συνεχίσεις έτσι. Και ήρθα εκεί απάνω σε ένα χωριό, πήγα στα χωράφια, πήγα στα ζώα, δούλεψα ξυλοεργός. Για μένα είναι τρέλα. Άμα βλέπω μια καρέκλα, ένα τραπέζι που είναι ωραίο φτιαγμένο, εμένα μου αρέσει αυτό. Και έκανα πράγματα που λέει, δεν το σκέφτηκα πριν 20-30 χρόνια να κάνω αυτό. Το έκανα όμως και μ' άρεσε. Σε όλη αυτή την προσπάθεια που κάνεις αυτά τα χρόνια, πέραν από την οικογένεια, υπάρχει κάποιος άλλος ο οποίος υποστηρίζει δράση, να το πω, όλη αυτή την προσπάθεια με το ποδήλατο? Βέβαια, έχει τη γυναίκα μου, βέβαια, η πρώτη που με υποστηρίζει, που αντέχει όλα αυτά, που με αφήνει και όλες. Από εκεί και πέρα έχω κάποια άτομα που με στηρίζουν από πίσω όσο μπορεί ο κάθε ένας και ο Στρατής από εδώ, από το Ανάγνωση Cycles, αυτός μου έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Έχει και άλλα που μου δίνουν πράγματα σε καλές τιμές ή μου κάνει κανένα δώρο ή κάτι τέτοιο. Μου βοηθάει ο Κασιμάτες τώρα φέτος ξανά με το ποδήλατο που μου κάνει μια προσφορά για να με στηρίξει από εκεί.
ή ο Κοσμάς από το Vio Racer που τα ρούχα είναι καταπληκτικά. Δεν θέλω και κάτι περισσότερες υποκριώσεις, δηλαδή ένα sponsoring που έρχεται κάπως και να μην πληρώνει αυτό που κάνει. Για μένα αλλάζουν τα πράγματα εντελώς, γιατί αν μην πληρώνει κάποιος θα είμαι επαγγελματίας και το επάγγελμα μου δεν είναι αυτό που κάνω. Αυτό που κάνω, το ποδήλατο κάνω για την πλάκα μου, για τη χαρά μου. Όσο μπορώ και όσο αντέχω και όσο μου αρέσει αυτό. Και αν έρχεται όμως κάποιος και να μην πληρώνει αυτό, δεν μπορώ εγώ να πω τώρα σήμερα δεν νιώσουμε καλά και δεν μπορώ να κάνω αυτό που θέλεις εσύ. Εγώ θέλω την ελευθερία μου. Θέλω να έχω την ευθύνη για τα πράγματα που θέλω να κάνω και αν με ρωτάει κάποιος να τον πω μπορώ ή δεν μπορώ. Που σε κάνει ακόμα καλύτερο επαγγελματία, γιατί είσαι επαγγελματίας, είναι ότι δεν είσαι επαγγελματίας. Ότι δεν έχεις κάποιον να σε χρηματοδοτεί. Αυτό σε κάνει ακόμα καλύτερο. Προφανώς. Ο επαγγελματίας πληρώνεται για αυτή τη δουλειά που κάνει. Λέμε τώρα έτσι. Ναι. Εγώ πληρώνω αυτό που μου αρέσει, που αγαπάω. Εκεί είναι η διαφορά. Στέφεν, μετά από τις τελευταίες επιτυχίες σου, ούτε καν στην Ευρώπη, στην Ασία, στην Αφρική, στην Αμερική, τι σε έκανε αυτή τη στιγμή να επιλέξεις το Indian Pacific Wheel Race? Τι είναι αυτό που σε τράβηξε, τι διαφορετικό ήταν αυτό που είδες? Εντάξει, το πρώτο είναι Αυστραλία. Δεν έχω πάει στην Αυστραλία. Έχει πολλά πράγματα που δεν έχω κάνει εκτός ποδήλατο. Δηλαδή και στην Αμερική πήγα να κάνω ποδήλατο. Δεν πήγα για να διασκεδάζω, να κάνω holidays. Άλλες συνθήκες, διαδρομή είναι μεγάλη διαφορά σε σχέση με αυτά που έχω κάνει. Το δεύτερο είναι την πρώτη φορά και γουστάρω καμιά φορά θα είμαι σε ένα αγώνα που θα γίνει την πρώτη φορά, γιατί πάντα η πρώτη φορά γραφτεί, δηλαδή ό,τι θα γίνει εκεί θα μείνει στην ιστορία. Ναι, θα μείνει, ναι, αυτό. Τι εργαλείο θα έχουμε φέτος στην Αυστραλία? Τι εργαλείο. Κατάλαβα πέρσι που πήγα το Transamerica, με το αλουμίνιο ήμουνα πολύ ωραίο. Το cracks ήταν πολύ ωραίο, μου άρεσε το ποδήλατο, μου έδωσε μια ασφάλεια, δηλαδή ένιωσα πολύ ωραίο εκεί. Αλλά δεν είχε αυτό το comfort που λέμε, δηλαδή δεν ήταν τόσο απορροφητικό που περίμενα τελικά. Και σκέφτηκα τι θα κάνω και αφού είχα και ποδήλατο τιτάνιο, είχα δύο σκέψεις. Το πρώτο ήταν δισκόφρενα, αυτό ήταν μονόδισκο και απορρόφηση. Και έψαξα ή τιτάνιο ή κάτι ιδιαίτερο, κάτι σε κάρμπον. Και τελικά αποφάσισα να πάρω το Specialized του Roubaix. Πρώτα γιατί ήμουν ευχαριστημένο με το Specialized γενικά σαν ποδήλατο. Είχα και παλιά το πρώτο κούρσα που πήγα, ήταν ένα tarmac, πάλι Specialized. Δηλαδή κάτσαμε πολύ ωραίο εκεί απάνω. Το δεύτερο ήταν, μπορούσα με τα ίδια τα λεφτά που τα έδωσα τώρα σε αυτόν να φτιάξω και ένα τιτάνιο, αλλά έπρεπε το σκελετό που είναι η βάση να αγοράζω από εξωτερικό. Αν αγοράζω από την εξωτερικό, δεν μπορώ να βοηθήσω τον φίλο μου, τον Στρατή, που με υποστηρίξει σαν διαφήμιση. Ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πραγματικά τιμή μας που σε είχαμε. Για μένα. Για μας. Καλή επιτυχία σε οτιδήποτε από εδώ και πέρα. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Πώς το λένε, γρήγορα, όσο πιο γρήγορα γίνεται. Όσο αντέχω, όσο μπορώ. Παντόφλα ίσως ήταν, πώς το λένε, το πιο ελπιδοφόρο για όλους τους αναβάτες. Αυτό ήταν το πραγματικό μήνυμα. Άντε, γεια. Όλα τις ποδηλάτες είμαστε και ανθρώποι. Έχουμε ήδη τις ανάγκες. 5 ώρα να μην τελειώσει. 5 ώρα καλό για μένα γιατί θα φύγω με το ποδήλατο να βλέπω και πώς πάνε τα φώτα.